Κι στο γυρίσω πασιφάει και το γεμίσω πάκι. Ηρέμησον γυναίκα μου, τι φοβάσαι μη με φά. Συνέχα καλή κράτη μου, μη ζηλεύει η μερσινιά. Και τούτη σέδωνα που βλέπεις είναι η παρακόρης για το σπίτι. Τη μια τη λένε Πενελόπ και την άλλη τη λένε Αφροδίτη. Εγώ είμαι η Αφροδίτ, παρακόρ τη Καλλικράτ. Σφουγγαρίζω, μαγειρεύω, κάνω τσι καλό κρυβάτ. Πρέπει να το διαπιστώσω. Μένα μη λένε Πενελόπ. Είμαι η πιο καλή από τούτο. Πλύνω ρούχα, σιδηρώνω και παστρεύω τσι το κιούπ. Η μια παίζει άρπα και τραγουδεί. Τώρα μπορεί να σταυροκαλύγεις. Ας τον είδαν από κάτω τι γίνεται. Η μια παίζει άρπα και τραγουδεί. Και η άλλη παγαίνει πάσνο της. Και φέτος πια στο Παναγύρ θα παίζει και με τις ξταριώτης. Χάρηκαν Λεωνίδες μου, μα για σένα ήλθον εγώ. Πρέπει να με δώσεις καινούριο χρήσμα, για Δήμο καλλικρατικό. Δώσ' το καλέ και με έσκαση, 2 μέρες έχει να φά. Φαίνεται. Κι όσο για το σεξ του ξέχασα, προχρόνια 17. Και αυτό φαίνεται. Δεν είναι αυτόν το θέμα μας. Σμπάντα όσοι τα παλιά. Έδιο έχουμε φορτούνες και γυρεύια και τα παιδιά. Εγώ είμαι η αρχιτέκτονας. Τι χρήσμα θέλεις να σου δώσω? Μένα ρε, μη με κοροϊδεύεις. Προβιάς θα τη φουσκώσω. Ω μέγαν καλλικράτιεν, ηρέμησον και άκου και μην αδειάζεις να στείλεις το πρωιάμ εις το ταμπάκου. Εγώ ήμουν χρόνια βουλευτής, έκαναν κοινομάρης, μη βγάλαν στελές μου δήμαρχου και στο Πασόκ αντάρτ. Απ' παντού βρε πέρασες, τίποτα πια δεν άφησες, όλο πλαλείς τα κόμματα κι εμένα μη παράτησες. Στέγνωσεν και το λαρίγγιον μου. Φέρε τίποτα να πηγούμε. Τόση ώρα που μας έχει στιγνεί, ως σαν τα γκάθ θα ξεραθούμε. Άι βρε, πιο μπροστά. Δεν ήπιες, σου καλεί τα γαλιανού. Στο στηρμένο η καψούλα πέρς τα γιου Δημητριού. Πινταρέλι είναι, ψέματα είπαν, πινταρέλι. Πιάσε μωραφροδίτ του Κουμάρ και βάλει 2 κρασιά. Ξέρεις, απ' εκείνο που είναι ξινό και μια ζακατρολιά. Βάλει ένα τσεσμπιθία, πάει και κάνει κομμάτι τσεφάλ και αντί για το χρησμό καμιά αθλογή μας βγάλει. Δεν το θέλω και είναι ξύδ. Μό για τη σαλάτα κάνει. Να πας σαν την κατηριά του πλήμες στο σαρβάνιο. Τα ακούς βρε αδιαφόρητη, παραγωγή καινούρια
μουριά. Όχι σαν η φτώμη πότσις χθες κι πέσαν κβαρατσμούρια. Στο θέμα μας κι μη ξυφεύεις. Του πας γυαλό γυαλό. Λέγει να δούμε τι θα ακούσω κι ύστερα σου απαντώ. Έκανε η κυβέρνηση νόμων για να συρρικνώσει όλους Δήμ. Κι απ' οι 13 που ήταν ένας γίντσες Δημητηλή. Και αυτό που λέει στο σχέδιο το ονομάσαν Καλλικράτ. Ψηφίσαμε ένα δήμαρχο που κάνω τον Αλεντάρτ. Α, του δημόλ της Παλαβή, μέρα που με ρικατέψαν κι τα θκάντουν τα κλειμμένα για να τα κουκλώσουν γυρέψαν. Διαέλλειψη χρημάτων λιγοστεύουν τα δημαρχία. Φτύ τα φάγαν κι γυρεύουν απ' εσάς οικονομία. Βάλει πηδία μπρος στη φωτιά να δούμε, λέει, αλήθεια. Σμπολιτικοί τα ψέματα τα λένε απ' η συνήθεια. Φτός άμα μλά σι θα του λογιάεις. Να δούμε τι μαντεύεις. Η γιάντρας δεν λέει ψέματα κι ό,τι πει πρέπει να το πιστεύει. Θα δούμε σε κουμάρι. Βλέπω, βλέπω, βλέπω. Βλέπω, βλέπω, φασαρία, οι εκλογές, παλισσιά και φαγουμό και βγάλαν τούτον δήμαρχο κι όχι του Χατζικομνηνό. Ποιος είναι πάλι αυτός? Βαρέλ καινούριο Μητσκουλή. Πουλί ρε εσύ με μπέρδεψες και θα αρπάξω το ραβδί. Καλέ, ήταν η αντίπαλος σπηρεσμένες εκλογές. Οι Γιάρης του Μορθόπηδου μαζί με δυο ξανθιές. Στον πρώτο γύρο ύβγινε πρώτος απ' το Μητρέλ. Στο δεύτερο όμως αρπάξαμε ψήφ απ' το Πατηρέλ. Άλλος καινούριος φύτρωση. Ποιος είναι δεν ρωτώ. Ρε θα μου δώσεις να καταλάβω τι θες να σε κάνω εγώ. Αφού εδώ κάνε το όνομα εσείς των Δήμων, δώσε με τώρα και το χρήσμα. Το πολύ πολύ να σκάνω μες στον κόλο σε ένα κλείσμα. Άμα είναι για το κλείσμα, άσε με να πάγω εγώ. Τι να κάνω για το Δήμο, πρέπει να θυσιαστώ. Και εμείς στο Καλλικράτη μας κάνουμε τη θυσία. Μη κουμαντάρεις τη μυρσινιά, ούτε και την πυθία. Μένα, γιατί με ανακατέχτη, τίποτα δεν θέλω εγώ. Να βγάλετε εσείς τα μάτια σας που έχετε αγκρισμό. Ορίστε, βλέπεις τι γίνεται. Φαγουρώ την σαν σπιτνή και τούτη την κατάσταση τη φερζέδιου εσύ. Καλό να κάναν. Καλά σας τα πιτούπανεις. Και ζαπ καθόλου δεν γινώστη. 2 εβδομάδες ποναποκριές θέλετε μπρούμτα τσεράσχελα να λαζώστη. Νισάξατε. Γι' αυτό, για να τελειώνουμε, πες μας στους πυθία, αξίζω τον κόπο να του χρήσω, για θα κάνω μαλακία.
Βλέπω, βλέπω. Βλέπω, βλέπω. Βλέπω, βλέπω. Αφού τα θέλει ο κόλος του κι όριξ έχει μιγάλ, κάν τον απόψε δήμαρχου του φίδ απ' τρύπα φτός να βγάλει. Παρακάτω. Έβας κι άλλα. Τώρα πούσι σαν ζεστή. Να δούμε είναι έτοιμος του Δήμου να ζευτεί. Βλέπω, βλέπω. Βλέπω, βλέπω. Τι βλέπεις? Ότι είναι πιο καλός απ' ψάρι. Κανέναν δεν έχει κλειμένο. Και τόσα χρόνια μες στη Βουλή μη δυσπίτε έχει καμωμένο. Καλά τα λέει. Όλος το νίκ καθούμεστη δεν γρικά να τα αρπάξει. Να πάρει μια βίλα και ένα σπίτι και κάμπριο αμάξι. Εγώ ήμουν πάντα έντιμος. Συ με βάζεις στα φτύλια. Όλο μη να καλεύγω και τη βράτω μες στα χείλια. Τούτα λοιπόν που άκουσα εγώ με φτάνει και με περισσεύουν. Να σου ονομάσου δήμαρχο η δουλειά να ξεπερδεύει. Έλα κουντάμ να γουνατείς. Σαπ κάναν παλιά στσιπότες. Βάζαν σπάθο στο κεφάλι των και παίρναν το χρήσμα τότες. Θα σβάλω τσόρκο για να πεις. Θα κάνεις και 3 μετάνοιες. Και ύστερα θα είσαι έτοιμος κουμάντο για να κάνεις. Έτοιμος είμαι άρχισαν. Πέρασαν πια 2 μήνες. Και απέδιο άμα φύγω πρέπει να πάγω για τις φραγίδες. Γουνατίστη και γυπόλοιπ. Σιγά παιδιά, γιατί θα πέσει τίποτα πας στο κεφάλι μας. Γουνατίστη και γυπόλοιπ. Για να γίνει η τελετή. Και το πρόβλημα όμως είναι πως δεν έχω το σπαθί. Πάρει τη μασιά τα κάρνα, τούτη νιάτα σαλαγό. Δεν πειράζει. Το ίδιο είναι. Μτσούρος του και στο λαιμό. Μια που του γράφει και η ταμπέλα, στο κρατώ και δεν τα αφήνω, τώρα πια θα πάρεις το χρήσμα απ' εμένα και απ' εκείνο. Κάτσε λυσιασμένη, κάτσε. Πιάσ' το κομμάτι, πιάσ' το. Άμα. Εγώ του βάστο 1000 χρόνια γέμψη, βάτα και κουτσί. Όσο πιο πολύ κλαδεύγω, όλο πιο πολύ μακρύνь. Τα βλέπεις βρε αδιαφόρητη. Τούτο είναι πλή. Δεν το ξεκινά απέδιο και τελειώνει στο τζουμαϊλί.